Φίλε μου, έχεις ρίξει μια πολύ καλή πάσα με το ερώτημά σου. Όταν ένας κινητής έχει κάψει φυλάτσα του, να την αλλάξουμε το μόνο εύκολο. Αλλά υπάρχουν και άλλα παρατράγουδα μετά στη συνέχεια. Όταν έχουμε ένα αυτοκίνητο ιαπωνέζικο, κορεάτικο ή και κάποια πιο παλιάς τεχνολογίας γερμανικά, κυρίως Opel, όταν πλανίζουν καπάκι λόγω ότι αλλάξουμε φλάτσα, οπότε είναι υποχρεωτικό να το κάνουμε αυτό για να λειτουργήσει σωστά ο κινητήρας και να δεθεί σωστά. Ανεβάζοντας συμπίεση στο πάνω μέρος από το πλάνισμα, αρχίζει μετά η τεράστια κατανάλωση λαδιού. Δηλαδή, πάμε στο συνεργείο να φτιάξουμε ένα αυτοκίνητο που δεν καίει στα άλλα λάδι και στην ουσία το παίρνουμε τελείως άχρηστο στο κάτω μέρος. Σε άλλους πελάτες που το έχουν κάνει, έχουμε και σχόλια μέσα να δεις στο site μας. Φτάνει η κατανάλωση του λαδιού να είναι από γραμμάρια στα 1000 χιλιόμετρα που έχει ο κινητής πριν να πάει συνεργείο, φεύγοντας να καίει πάνω από 1 λίτρο. Οπότε εκεί πέρα έχουμε βουλωμένους καταλύτες, να μην περνάμε κταίο λόγω του ρήπου που βγάζει πλέον, και γενικά να λαδώνει μπουζί και γενικά ένα κινητήρα ο οποίος είναι πλέον άχρηστος. Οπότε πρέπει να ξαναγυρίσουμε πάλι συνεργείο, να ξαναπληρώσουμε πάλι για άνοιγμα του κινητήρα, να κάνουμε επισκευή και στο κάτω μέρος με τα λατήρια και όλα τα συναφή. Δηλαδή στην ουσία πληρώνουμε την επισκευή επιπλέον μισή φορά. Τη γενική επισκευή επιπλέον μισή φορά. Ενώ με ένα χημικό δεν καταστρέφουμε τον κινητήρα μας. Τελειώνουμε το πρόβλημα κατευθείαν σε μόλις 1 ώρα. Με ένα κόστος πάρα πολύ μικρό, όπως είναι τα προϊόντα της Hillcat, που είναι κορυφαία, που κυρίως απευθύνονται σε συνεργεία πιο πολύ, γιατί είναι άκρως αποτελεσματικά. Στοιχίζει μόλις 70 ευρώ αυτή τη στιγμή που τρέχει προσφορά και σε 1 ώρα έχεις τα μάξι σου πίσω, χωρίς όλα αυτά τα παρατράγουδα. Η επιλογή δική σου.